Judgment Day. In the north, computers are taking over the world. In the east, humans are becoming slaves to their own creations. In the south, people are running for their lives. In the west, you have to choose. You can run, or you can hide. You can talk, or you can fight. But remember... Everything you say can and will be used against you. Για να τον απελευθερώσουμε. Θέλω Θέλω ένα σχόλιο. Η επανάσταση είναι κάτι το οποίο ενοχλεί πολύ το τελευταίο διάστημα. Δεν θα την κηρύξω εγώ όμως. Επανάσταση με Σινιέ, όπως μαθαίναμε από τα φοιτητικά μας χρόνια. Δεν σας άκουσα. Λέω επανάσταση από τα άνετα και αναπαυτικά σαλόνια του Κολονακίου. Έτσι μαθαίναμε στα φοιτητικά μας χρόνια. Στο Κολονάκι μένετε, κύριε Λιγορίδου? Όχι. Εσείς που μένετε στο Κολονάκι μπορεί να έχετε ιδία εμπειρία. Εμείς είμαστε από την Αρκαδία και μας ξέρουν καλά στην Αρκαδία. Για συγκεκριμένη επένδυση, για συγκεκριμένο φάκελο, για συγκεκριμένο επενδυτή. Ναι, ούτε πρέπει να πηγαίνει σε συνέδρια χρηματοδοτημένα από διεθνείς κερδοσκόπους, κύριε Τσίπρα, όπως ο κύριος Σόρος. Και φέρνετε στα πρακτικά της Βουλής μία επιστολή με την οποία δηλώνει την πρόθεσή της να στηρίξει μία επένδυση η Deutsche Bank Λονδίνου, με την υπογραφή ενός κυρίου Άκερμαν, που δεν είναι ο Γιώσεφ Άκερμαν που ξέρετε, ο πρόεδρος της Deutsche Bank, αλλά ένας συνεπώνυμος Νίλς Άκερμαν, ένας υπάλληλος στην Deutsche Bank του Λονδίνου. Χρήματα, υπάρχουν χρήματα, για αυτή την αποκατάσταση υπάρχουν χρήματα και βεβαίως αυτό θα συνδυαστεί και η δυνατότητα να κάνουμε και άλλες αυξήσεις. Αναλαμβάνουμε την ευθύνη και εγγυόμαστε να εργαστούμε προκειμένου να καταλήξουμε σε μια αμοιβαία αποδεκτή λύση στη διαφορά για το όνομα της πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας της Μακεδονίας στο πλαίσιο του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Λύση σύνθετης ονομασίας με γεωγραφικό προσδιορισμό για όλες τις χρήσεις.
Νέα δήλωση Δυναμίτης. Αναρχικός αυτοπροσδιορίστηκε ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ Βαγγέλης Διαμαντόπουλος, προκαλώντας αλλεπάλληλες εκρήξεις στο πολιτικό σκηνικό. Εγώ δηλώνω, αυτοπροσδιορίζομαι σε αυτόν τον χώρο, τον ελευθεριακό αναρχικό, προφανώς. Η σκληρή αντιπαράθεση που άρχισε με αφορμή τις επιχειρήσεις της αστυνομίας στα υποκατάληψη δημόσια κτίρια της πρωτεύουσας πήρε μετά τις νέες δηλώσεις του βουλευτή Καστοριάς πολεμικές διαστάσεις. Όμως συμβολικό να πούμε μέσα σε αυτήν εδώ την αίθουσα που κάποιοι μίλησαν για βέρτιγκο, κάποιοι μίλησαν για ατύχημα και είπαν το ευχαριστούμε τους Αμερικάνους, να πούμε απαντώντας και σε όλους αυτούς που κατέθεσαν κατά καιρούς στεφάνια στο μαυσολείο του Κεμάλ Ατατούρκ, ότι για μας δεν λησμονιέται εκείνη η νύχτα της ντροπής, η νύχτα των ημείων. Και θα τελειώσω καλώντας σας σε στάση προσοχής να πούμε τη λέξη αθάνατη για τους τρεις γενναίους. Αντιπλοίαρχος Χριστόδουλος Καραθανάσης. Αντιπλοίαρχος Παναγιώτης Βλαχάκος. Σημεοφόρος Έκτορ Γαλοψός.